πρόσωπο και ποια είναι η σημασία της στους άνδρες? Η τριχοφυΐα στο πρόσωπο αρχίζει να αναπτύσσεται με την ένταξη της εφηβείας και ολοκληρώνεται στα πρώτα χρόνια της ενήλικης ζωής, δηλαδή περίπου στην ηλικία των 20 έως 25 ετών. Για τους άνδρες, ανάλογα με την εποχή, την εθνικότητα και τις κοινωνικές ή πολιτισμικές συνήθειες, ο ρόλος μπορεί να είναι ασήμαντος, εξού και πολλοί άνδρες πάντα ξυρίζονται, μπορεί όμως να είναι και πολύ σημαντικός. Στην ιστορία υπάρχουν παραδείγματα και λαών και πολιτισμών και εθνών, όπου η πλούσια τριχοφυΐα στο πρόσωπο αποτελούσε σημάδι αρενοπότητας, γοητείας, ανδρείας κλπ. Πού οφείλεται η μειωμένη τριχοφυΐα στο πρόσωπο? Η μειωμένη τριχοφυΐα στο πρόσωπο σε έναν άνδρα μπορεί να οφείλεται σε κληρονομικούς λόγους, πολύ απλά να υπάρχει στο DNA ενός ατόμου. Μπορεί να οφείλεται σε ορμονικούς λόγους, αναφέρω χαρακτηριστικά τον υπογοναδισμό, δηλαδή την έλλειψη ανδρικής ορμόνης τεστοστερόνης και τον υποθυροειδισμό. Μπορεί όμως να οφείλεται και σε δευτερογενή αίτια, δηλαδή σε κάποιον τραυματισμό, είτε τραύμα από ένα τροχαίο ατύχημα, είτε ένα έγκαυμα, είτε ακόμη, και είναι πολύ συχνό αυτό ειδικά σε νεαρά παιδιά, μεγάλα σημάδια από παλαιές ουλές ακμής. Πώς αντιμετωπίζετε τη μειωμένη τριχοφυΐα στο πρόσωπο? Η μειωμένη τριχοφυΐα στο πρόσωπο δυστυχώς δεν ανταποκρίνεται καλά σε συντηρητικού τύπου θεραπείες. Μπορεί να χρησιμοποιηθεί η μινοξιδίλη, που είναι μια φαρμακευτική ουσία που προάγει την τριχοφυΐα, αλλά συνήθως με μειωμένα αποτελέσματα. Η πραγματικότητα είναι ότι όταν η εικόνα της τριχοφυΐας στο πρόσωπο έχει ολοκληρωθεί, δηλαδή σε νεαρή ενήλικη ζωή, ο μόνος τρόπος αποκατάστασης είναι η μεταμόσχευση μαλλιών. Ποιες είναι οι σύγχρονες τάσεις σχετικά με τα γένια και το τριχωτό πρόσωπο? Είναι εμφανές την τελευταία διετία ότι υπάρχει μια διεθνή τάση, ένα trend, τόσο σε επώνυμους αλλά όσο και στον απλό κόσμο, στον καθημερινό άνδρα, μια τάση λοιπόν προς αυξημένη τριχοφυΐα στο πρόσωπο και πιο αρενοπό look. Αυτό είναι εμφανές και στη χώρα μας και πραγματικά τα τελευταία 2 χρόνια έχουν αυξηθεί οι μεταμοσχεύσεις τριχών στο πρόσωπο κατά 200%. Ποιος είναι ο ρόλος του Advanced FUE στην αποκατάσταση τριχών στο πρόσωπο? Η σύγχρονη μέθοδος μεταμόσχευσης μαλλιών Advanced FUE είναι η πλέον κατάλληλη μέθοδος για την αποκατάσταση της μειωμένης τριχοφυΐας στο πρόσωπο, καθώς μπορεί να προσφέρει άριστα αποτελέσματα από πλευράς φυσικότητας και πυκνότητας, χωρίς σημάδια και ουλές. Και πραγματικά τα τελευταία 2 χρόνια έχουμε γνωρίσει μια αύξηση της τάξης του 200% στα περιστατικά νεαρών ή και μεγαλύτερων ανδρών, οι οποίοι προσφεύγουν στη μέθοδο Advanced FUE προκειμένου να αποκαταστήσουν με ικανοποιητικό τρόπο και φυσικό τρόπο την τριχοφυΐα του προσώπου τους. Ποιες είναι οι ενδείξεις μεταμόσχευσης τριχών στο πρόσωπο? Η μεταμόσχευση τριχών στο πρόσωπο μπορεί να γίνεται είτε σε περιπτώσεις όπου για κληρονομικούς λόγους υπάρχει μια προδιάθεση για μειωμένη τριχοφυΐα, για ορμονικούς λόγους όπου μπορεί λόγω υποθυροειδισμού ή υπογοναδισμού να υπάρχει μειωμένη τριχοφυΐα και επιπλέον σε περιπτώσεις όπου έχει προηγηθεί τραύμα, όπως παραδείγματος χάρη από τροχαίο ατύχημα ή έγκαυμα, ή υπάρχουν ουλές από μια παλιά ακμή. Ποια είναι η διαδικασία της μεταμόσχευσης τριχών στο πρόσωπο? Η μεταμόσχευση τριχών στο πρόσωπο με τη μέθοδο Advanced FUE βασίζεται στη μεταφορά μεμονωμένων τριχοθυλακίων από τη λεγόμενη ζώνη σταθερής τριχοφυΐας του τριχωτού, δηλαδή κυρίως από την περιοχή της ηνιακής χώρας, στο πρόσωπο, στις περιοχές εκείνες που χρειάζονται αποκατάσταση. Η μεταφορά αυτή, όπως καταλαβαίνετε, γίνεται με τριχοθυλάκια μεμονωμένα, 1 προς 1, τα οποία μέσα από μια διαδικασία αρκετών ωρών μεταφέρονται με ακρίβεια στις θέσεις που λείπουν. Είναι επώδυνη αυτή η διαδικασία? Η διαδικασία θα έλεγα ότι είναι ελάχιστα επώδυνη, με τη λογική ότι γίνεται υποτοπική αναισθησία, όπως ένα απλό σφράγισμα στον οδοντίατρο ή αφαίρεση μιας ελιάς στο πρόσωπο, και μεταχειρητικά ο πόνος είναι ελάχιστος ή ανύπαρκτος. Υπ' αυτήν λοιπόν την έννοια, πραγματικά η διαδικασία μεταμόσχευσης τριχών στο πρόσωπο με τη μέθοδο Advanced FUE είναι μια πολύ καλά ανεκτή και πρακτικά ανώδυνη διαδικασία. Ωραία. Και μεταχειρητική πορεία? Η μεταχειρητική πορεία είναι ομαλή. Τις πρώτες ημέρες χρειάζεται λίγη προσοχή από την πλευρά του ασθενούς που έχει γίνει μεταμόσχευση, ούτως ώστε να μην υπάρχει τραυματισμός των νέων τριχοθυλακίων. Απαιτείται μία, όπως καταλαβαίνετε, αποχή από το ξύρισμα για ένα διάστημα μίας εβδομάδας. Αλλά πέραν αυτών, η υπόλοιπη μεταχειρητική πορεία είναι εξαιρετικά ομαλή και μπορεί ο άνθρωπος πολύ γρήγορα, ακόμη και την επόμενη μέρα, να επανέλθει στις οποιασδήποτε δραστηριότητες του. Ποιες περιοχές του προσώπου μπορούν να διορθωθούν με μεταμόσχευση τριχών? Πρακτικά, οποιαδήποτε περιοχή του προσώπου έχει ανάγκη μπορεί να καλυφθεί με μεταμόσχευση τριχών. Συνήθως όμως οι περιοχές ενδιαφέροντος είναι η περιοχή του γενείου, η περιοχή του μουστακιού και της ένωσης με το γένι,
η περιοχή των παρεών, οι φαβορίτες, αρκετά συχνά, και θα πρέπει εδώ να αναφερθούμε και στην περίπτωση των φρυδιών, που αποτελούν μια ξεχωριστή κατηγορία, όπου υπάρχουν όμως πάρα πολλές περιπτώσεις ανδρών, αλλά κυρίως γυναικών, όπου είτε λόγω μειωμένης τριχοφυΐας για κληρονομικούς λόγους, είτε γιατί στο παρελθόν έχουν αφαιρέσει με διάφορες μεθόδους αποτρίχωσης μέρος των φρυδιών τους, καλούνται να αποκαταστήσουν την τριχοφυΐα στα φρύδια με την μέθοδο Advanced FUE. Ποια είναι τα αποτελέσματα της μεταμόσχευσης τριχών στο πρόσωπο? Τα αποτελέσματα γίνονται εμφανή ήδη από τις πρώτες εβδομάδες μετά τη μεταμόσχευση, ολοκληρώνονται όμως σταδιακά περίπου σε 6 μήνες μετά και είναι απολύτως φυσικά και ο βαθμός πυκνότητας ελέγχεται από την ομάδα που κάνει τη μεταμόσχευση ανάλογα και με τη διαθεσιμότητα της δότριας περιοχής, ανάλογα με τις ανάγκες που υπάρχουν για αποκατάσταση και φυσικά τις επιθυμίες του ασθενούς. Τι πρέπει να προσέξει κάποιος πριν προβεί σε μεταμόσχευση τριχών στο πρόσωπο? Η μεταμόσχευση τριχών στο πρόσωπο θα πρέπει να γίνεται από εξειδικευμένο πλαστικό χειρουργό και εξειδικευμένη χειρουργική ομάδα με εμπειρία στον τομέα της μεταμόσχευσης. Επομένως, απαιτείται προσεκτική έρευνα από την πλευρά του ασθενούς, διότι οι διαφορές και οι ιδιομορφίες της ανατομίας του προσώπου, οι ιδιαιτερότητες της αισθητικής του προσώπου επιβάλλουν να υπάρχει ομάδα με πλαστικό χειρουργό και έμπειρους βοηθούς, όπου να γνωρίζουν τις λεπτομέρειες της αισθητικής του προσώπου και τον τρόπο ώστε η αποκατάσταση να γίνει με ασφαλή τρόπο, γιατί υπάρχουν, όπως καταλαβαίνετε, ευαίσθητες δομές στο πρόσωπο, αλλά και κυρίως με απολύτως φυσικό τρόπο.